Στόχος του συγκεκριμένου σεμιναρίου είναι να αναπτύξουν άτομα που έχουν ήδη ηγετικές θέσεις σε διάφορες εταιρείες και οργανισμούς, τις ομαδικές ικανότητες τους και να δέσει η ομάδα να είναι πιο αποδοτική, να έχουμε ένα high performance team. Επίσης μπορεί να λειτουργήσει πάρα πολύ ωραία και ως team building activity μέσα στον ίδιο τον οργανισμό για να γνωριστούν καλύτερα τα μέλη της ομάδας μας, να έρθουν πιο κοντά, να δέσουν. Ήταν μια ωραία εξέλιξη το πώς έγινε το μάθημα, το πώς είχαμε κάποια activities στα οποία συμμετείχαν τα members. Ένα σημείο που μου έκανε τρομερή εντύπωση ήταν για το active listening που σίγουρα θα το κάνω embrace και θα το χρησιμοποιήσω στην καθημερινότητά μου.